σε μεγάλο βαθμό τώρα την κρίση. Συμβαίνει από το 2004 μετά την Ολυμπιάδα, αλλά στο πετσί μας μπήκε τα τελευταία 2 χρόνια. Χάνονται δουλειές, δεν υπάρχουν συνθήκες καλές εργασίας, συνεχείς εκβιασμοί στο να δουλεύεις περισσότερο, να μην αμείβεσαι και να μην μπορείς να κάνεις κάτι. Κομμένες οι απολαβές και των γονιών που σε άλλες εποχές δυσκολιών βοηθούσαν, τώρα δεν έχουν ούτε αυτοί να βοηθήσουν. Το μέλλον για τα σημερινά παιδιά δεν το θεωρώ αβέβαιο, το θεωρώ ότι δεν υπάρχει καθόλου. Η νεολαία στην Ελλάδα κοιμάται, δεν γνωρίζει τίποτα. Μπαίνει μέσα σε μια τηλεόραση στο χαζοκούτι, του περνάνε ό,τι μηνύματα θέλουν και δεν θα αφυπνιστεί. Τρομάζω στην ιδέα ότι παλεύω για κάτι που δεν θα βοηθήσει κάποιος άλλος, αλλά επειδή είμαι εγωίστρια και γουστάρω να ζω, παλεύω για την πάρτι μου πάνω απ' όλα. Τώρα αν αυτό κάνει κάτι και στους άλλους, πάρα πολύ καλός. Τι να πω, κουράγιο στους συντρόφους στον Καναδά, να παλεύουν, να καλά, να είναι σταθεροί στην ιδεολογία τους και στα πιστεύω τους, και η αλήθεια μέσω της καταστροφής κοντοζυγώνει, αλλά θα υπάρξει καταστροφή νομίζω με την αλήθεια, γιατί θα είναι όλο αυτό το πράγμα που θα σκάσει η φούσκα που ζούμε και θα υπάρχει καταστροφή. Sí. Αυτά. Ευχαριστώ. Κι εγώ.